Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς επισκευάζουμε τα φανάρια μας που έχουν κυτρινήσει και τα κάνουμε να γυαλίζουν μόνιμα τουλάχιστον για 15 χρόνια. Εδώ βλέπουμε ένα αυτοκίνητο Lancia περίπου 14 ετών. Μετά από 14 χρόνια τα φανάρια είναι κάπως έτσι. Τα φανάρια πως είναι ξεθοριασμένα και ελαφρώς κυτρινισμένα. Τοποθετούμε μια σακούλα σκουπιδιών και κόβουμε γύρω γύρω το περίγραμμα. Κολλάμε με ταινία γύρω γύρω με χαρτοτενία για να μην τυχόν ακουμπήσει το γυαλόχαρτο στο πλαστικό του αυτοκινήτου, στο χρώμα. Ξεκινάμε με το γυαλόχαρτο νούμερο 600, να φάμε τα χοντρά, μετά το 800, 1200, φτάνει στο νούμερο 2000, το οποίο είναι πάρα πολύ λεπτόκοκο και μας το κάνει ομοιόμορφο. Σκουπίζουμε με ένα απαλό χαρτί το φανάρι να φύγει η υγρασία εντελώς, να μην μείνει καθόλου υγρασία. Και ετοιμαζόμαστε να το βάψουμε. Εδώ έχουμε τα δύο συστατικά του βερνικιού, τα οποία τα αναμειγνύουμε και 100 γραμμάρια μας φτάνουν. Θα μπορούσαμε να βάλουμε βερνίκι με ένα απλό σπρέι, αλλά αυτά δεν είναι καλής ποιότητας. Μετά από 1-2 χρόνια αρχίζουν ξεπλουδίζουν, ενώ με αυτό το βερνίκι δύο συστατικών, το οποίο είναι λίγο ακριβό για την ποσότητά του, δηλαδή τα 100 γραμμάρια είναι γύρω στα 6-7 ευρώ, αλλά αυτό το βερνίκι κρατάει πάρα πολλά χρόνια χωρίς να ξεπλουδίζει, να ραγίζει και γενικώς να αλλοιώνεται. Το βερνίκι δύο συστατικών θα το βρείτε σε καταστήματα μόνο για είδη αυτοκινήτου, χρώματα αυτοκινήτων. Πρώτα ξεκινάμε, φυσάμε, με τυχόν έχει σκουπίδια επάνω το φανάρι και μετά ψεκάζουμε σε απόσταση περίπου 20-30 πόντους από το φανάρι. Βλέπετε το αποτέλεσμα, τέλειο. Πολύ προσοχή θέλει να μην ρίξουμε πολύ βερνίκι, διότι θα αρχίσει να στάζει, να κάνει σταγόνες, να κατηφορίζουν προς τα κάτω, θα παγώσουν και θα μείνουν για πάντα μετά. Γι' αυτό λίγο όσο χρειάζεται, μέχρι να δούμε ότι γυαλίζει το φανάρι μας, ότι είναι καθαρό και διαυγές.